Γεια σε όλους. Χαίρετε. Χρήστος και Φρόγκ, Greek Pedal Reactions. Και σήμερα έχουμε τη χαρά να γιορτάσουμε το 101ο reaction βίντεο. Διότι στο 100ο ξεχάσαμε να το γιορτάσουμε. Οπότε γιορτάζουμε σήμερα. Και έχουμε ένα αγαπημένο πλέον, Falling in Reverse, Ronnie Radke και prequel. Θα μιλήσει. Θα μιλήσω. Λοιπόν, είναι από τον πρόσφατο δίσκο που βγήκε από την Epitaph Records, το Popular Monster, που έχουμε δει ήδη δύο βίντεο εδώ στο κανάλι μας, φωτιά βίντεο. Πάρα πολύ ωραία. Ειδικά από ό,τι διαβάζω στην εργασία με τον Jelly Roll, είναι νούμερο ένα σε όλη την... Νομίζω ότι ξεχώρισε. Ναι, έχει κάνει πάταγο με τα charts, ένας χαμός. Τα βίντεο κλιπ είναι από άλλο πλανήτη, είναι ταινίες. Τώρα εγώ αναμένω το βίντεο κλιπ αυτή τη στιγμή για να ξέρεις. Εντάξει, και τα κομμάτια τα σπάνε γενικά. Εμένα μου αρέσει ο Ρόνι σε γενικές γραμμές. Και τώρα περιμένω να δούμε τώρα το prequel. Φάχυλες υπερπαραγωγή, ουραροξύστες, πτώσεις, σκοτώματα. Κοίταξε, η ζωή του Ρόνι ήταν κάπως έτσι, πολύ τάραχη. Δεν ξέρω αν είναι ακόμα. Πάντως είναι σε μια πολύ καλή προσπάθεια από ό,τι δηλώνει τουλάχιστον. Πάντως στα μέσα και στο TikTok είναι αρκετά κοινικός, αρκετά. Σοκ και την πει κατευθείαν βγαίνει και τη δηλαίναρη. Προσπαθεί να υπερασπίσει τον εαυτό του. Μετά, εντάξει, έχει παραδεχτεί πολλά λάθη που έκανε. Τώρα δεν ξέρω αν εφοκάστηκε η επεισόδια, σε τι φάση βρίσκεται. Πάντως ήταν σε μια καλή φάση. Πάντως από θέμα εμπορικότητας και αναγνωρισμότητας, νομίζω ότι είναι σε πάρα πολύ ψηλό επίπεδο. Δεν ξέρω αν. Φαντάζομαι ότι είναι σε ψηλότερο σημείο της καριέρας του. Οπότε το κομμάτι prequel είναι να δούμε πριν από κάτι. Πριν από κάτι, τι είναι αυτό το κάτι, μάλλον το τώρα που ζούμε. Πώς θα μιλούσε στον εαυτό του στο παρελθόν για το τώρα που ζει τώρα. Ναι, μπορεί αυτή τη στιγμή να ζει αυτό το πρωί να μας παρουσιάσει. Μπορεί. Μπορεί και όχι. Πάμε να δούμε. Πάμε. Dear Diary, Dear Diary, I've been searching for a higher me. I'm in the sky, in the pilot seat, trying to stop my mind from spiraling. And that's irony, that's irony. I'm just looking for a resolution. I just wanna be a better human, but it's hard when everybody's acting stupid. Pardon me if that came off rude. I just have a bad attitude with the world and not just with you. It's the side effects of abuse. I admit I'm a little strange. I don't think that I'll ever change. I survived the whole life of pain. You could say I escaped my fate. I'm a cynical, egotistical, unpredictable, hardened criminal. And I could be a little hypocritical, but I'll admit it straight to your face. I'm unbreakable, irreplaceable, undeniably inspirational. I use everything I had available to make me the person I am today. Άιστα, θα συμφωνήσω. Έχει να πει πολλά πράγματα. Dear Diary, Dear Diary, I just had another wild dream. I was in a world that admired me, and when I woke up I was smiling. And that's irony, that's irony. You talk a lot but you don't even know me. I'm just hoping that my testimony will inspire y'all to stop acting phony. Pardon me if that came off weird. I don't mean to be mean, I swear. I have been through a lot this year. I just wanna make a few things clear. I don't like it when people hate behind my back and not to my face. Nowadays it just feels so fake, so I'll cut the grass to expose the snakes. I'm unstoppable, it's impossible. You don't wanna see the diabolical side of me that never stops is volatile. So I suggest you stay in your lane. I'm unapologetic, you know where it's headed. I will never ever let up off the pedal. I got the spirit of every warrior in me. Never back the fuck up, get out my face. The labor and you praise the fascists. You kiss the hand that takes half in taxes. Faking outrage and being seen. A generation with no self-esteem. It's time to rise up and stand against them. Break the chains and finally see the vision. We're post-traumatic from a broken system. Follow me into the chaos engine. It's time to stand, it's time to fight. Don't be afraid to twist the knife. Your sacrifice to break the curse. Prepare to die, prepare to burn. Abandon hope, it's not enough. Cause all our gods abandon us. Your sacrifice to break the curse, light the match, was it bad? Heaven falls, the angels die. Let it burn from the start.
Dear Diary, Κρίστος. Dear Diary. Τι γράψαμε στο Diary, σπάγες στα μάτια. Και όχι ακριβώς δηλαδή. Ένας χαμός. Ήμουνα τέτοιος, ήμουνα λιώτικος, έχω κάνει πολλά κακά. Φταίω κι εγώ, φταίνε κι οι άλλοι. Και τι είδαμε, θέλεις να μας πεις. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να πούμε ότι σαν πρώτη παρατήρηση έχουμε άλλο ένα εκπληκτικό βίντεο κλιπ. Απίστευτο το budget και το τι κάνουν, τέλος πάντων, είναι εργοτέχνης το βίντεο κλιπ. Θα το πούμε το βίντεο κλιπ λίγο αναλυτικά. Να μείνω λίγο στους στίχους, όπως είπες, σε αρχή. Οι στίχοι χωρίζονται σε δύο μέρη, κατά την άποψή μου, έτσι πως το άκουσα. Το πρώτο είναι αυτό που λέει Dear Diary και αυτό που έγινα όλα εγώ, είναι όλα αυτά. Όμως εκεί βάζει μια τελεία και μετά αρχίζει και λέει στον κόσμο: ξεσηκωθείτε, γλύφετε το χέρι που σας παίρνει τα μισά λεφτά σε φορολογία. Σάφιο σύστημα. Ναι, και πρέπει να ξεσηκωθείτε και να γίνει όλα αυτά. Πάρα πολύ έτσι, storytelling φυσικά, με όμορφο τρόπο έτσι, η απαγγελία αυτή. Αυτοβιογραφικό έτσι. Ένας παραλυσμός και μια αλληγορία από την αρχή μέχρι το τέλος με τον Χριστό. Από την αρχή που του βάζουν την κορώνα που απορροφάται και βγαίνει έξω στον κόσμο. Μέχρι και στο τέλος. Μέχρι και τη σταύρωσή του. Πεθαίνει για αυτούς και... Ξεσηκώνονται και τους ξεσηκώνει όλους να επαναστατήσουν, να κάνουν και τα λοιπά και βρίσκεται μπροστά στον άλλον τον τύπο με την μάσκα εκείνη και τον βάζει και τον... Σταυρώνει. Το σταυρώνει. Να πω από την αρχή, εμφανίζεται ως ένας μεγάλος ηγέτης, πάει να στεφτεί και φαινόταν σαν μονάρχης κιόλας. Μου θύμισε αυτά τα στρατιωτικά έτσι όλα τα... Στάρκος. Πολύ ψηλά, ναι. Το λαό κάτω παραταγμένο, ξέρεις, μου θύμισε αυτές τις φάσεις με γνωστό δικτάτορα που κλαίνε όλοι από κάτω και είναι έτσι δύσκολα τα πράγματα επειδή τους το επιβάλλει. Το γεγονός ότι όλο το σκηνικό είναι έτσι λίγο αυτό στο μαύρο δείχνει ότι είναι η κακή, γιατί συνήθως το έχουμε συνδυάσει αυτό. Ναι, στερεοτυπικά δηλαδή. Πιθανότατα, ναι. Και μετά βλέπουμε την αλλαγή. Η αλλαγή μετά την στέψη. Πάει τα λέει στους πολίτες, βλέπεις κατεβαίνει κάτω και σου λέει είμαι τέτοιος ημαλιώτικος, ήμουνα κακός. Κάνει αυτός κάτι, κάνουν και αυτοί κάτι, δηλαδή ό,τι τον ακολουθούν ό,τι κάνει κάνει και δεν καταλαβαίνει τη δύναμη του μάλλον εκεί. Και κάπου εκεί, αν δεν κάνω λάθος, τους λέει ότι υπηρετείτε το σύστημα, σταματήστε και επαναστατήστε. Ναι, εκεί δηλαδή ξεκινάει από ηγέτης και κυριάρχος και μέσα, όταν γνωρίζεται μέσα τον κόσμο και βλέπει τον κόσμο κτλ. Εκεί κατά κάποιο τρόπο καταλαβαίνει ότι. Θα εξηγήσει. Ναι, καταλαβαίνει ότι θα πρέπει να αλλάξει η νόρμα. Mm-hmm. Και αυτό ξεσηκώνει τον κόσμο και έχει αποτέλεσμα το σύστημα το ίδιο να το σταυρώσει. Ακριβώς. Και στη σταύρωση επάνω στην ανάληψη, βλέπεις ότι ενώνονται οι άγγελοι του φωτός και του σκότους, μάλιστα με σχήματα, με κορμιά ρομπότ. Ναι, μια σύγχρονη. Βρίσκεται ακριβώς στη μέση. Ναι, έχει και αυτό με τα μάτια το κόκκινο λέιζερ που το έχει και στο What's the World Burns. Καταναλωτικά κάθε σκασίδι έχει και ένα σπάσιμο ολικό μέσα, δεν ξέρω και εγώ, μια καταστροφή. Εγώ αυτό πλέον το περιμένω στα βίντεο κλιπ. Να πω και κάτι άλλο έτσι, που είχα δει σε ένα TikTok που έλεγε κάποιο σχετικά με το τραγούδι αυτό που βγήκε. Έλεγε ότι πριν κάποια χρόνια, ξέρω εγώ, πριν 10 χρόνια, σε ένα στίχο του είχε πει ότι δεν μπορώ να. Δεν μπορείς να ξεφύγεις από τη μοίρα σου. Και τώρα εδώ λέω ότι ξέφυγα από τη μοίρα μου. Δηλαδή ουσιαστικά έτσι μια άλλαγε. Πολύ επίπεδο. Εγώ νομίζω ότι βασικά είναι αυτό που είπαμε. Ότι ένας ξεκινάει σαν δικτάκτορας, βλέπει μέσα την πραγματικότητα, τους λένε να ξεσηκωθούν και το ίδιο σύστημα τον δικάζει, τον σταυρώνει και αυτός τους παίρνει όλους μαζί και μετά γίνεται ο χαμός. Και μετά. Ποιος ξέρει μετά. Τώρα όσο αφορά το τραγούδι. Εμένα μου αρέσει το τραγούδι. Βασικά μου άρεσαν οι στίχοι, οπότε μου αρέσει και το τραγούδι. Εντάξει, εγώ θα πω ότι. Οκ. Okay. Ξέρεις τι, παρόλο δεν μου αρέσει αυτό που ξέρεις αυτό το στυλ, το ραπάρισμα και δεν ξέρω τι. Ναι, πρώτα απ' όλα έχει αυτό το flow. Ναι, αυτό το flow ότι ξέρεις ποιος είμαι εγώ, αλλά όμως έχει να πει. Δεν είναι. Και ότι έχει κάνει για να πει. Δεν είναι απλά ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Κοίταξε, αυτό το στυλ, το storytelling και η απαγγελία προϋποθέτει ένα πάρα πολύ βασικό στοιχείο.
να έχεις ένα στίχο ο οποίος πραγματικά να είναι ελκυστικός να τον ακούσεις, γιατί δεν έχει κάτι άλλο ιδιαίτερο. Ναι. Και γι' αυτό δεν έχει κάτι άλλο ιδιαίτερο, για να μπορεί να επικεντρωθεί το αυτί σου στην απαγγελία και στο τι έχει να σου πει αυτός ο άνθρωπος. Αυτό το επιτυχάνει στο 100%. Γιατί έχει ένα ελκυστικό στίχο, είναι πολύ καθαρή άρθρωση, όπου ακόμη και εμείς που δεν είναι η μητρική μας γλώσσα στα αγγλικά, μπορούμε να καταλάβουμε τι λένε οι στίχοι του. Στο τέλος, εκεί στο σπάσιμο που το κάνει λίγο πιο σύνθετο κτλ. Είναι το συγκεκριμένο στυλ της, το συγκεκριμένο μήνυμα που ήθελε να δώσει, το έχει δώσει στο έπακρο νομίζω. Και τι να πω, εντάξει, έχει πάει λίγο τη φάση σε άλλο επίπεδο. Πείτε μας στα σχόλια αν ξέρετε κάτι παραπάνω, αν κάνουμε λάθος, αν έχουμε δίκιο, γιατί και εμείς το έχουμε ξαναπεί αυτό σε βίντεο, ότι δεν κάνουμε research από πριν. Θέλουμε να είναι ατόφιο το όλο θέμα. Όταν βλέπουμε ένα βίντεο κλιπ, θέλουμε να το βλέπουμε με τη δική μας σκοπιά. Okay. Στο τύχιο. Αν κάνουμε λάθος, παρακαλούμε πάρα πολύ, διορθώστε μας και πείτε μας ποιο είναι το θέμα. Αν μπορείτε, και αν θέλετε, κάντε like, κάντε subscribe. Ακολουθήστε μας στα social media. Στο Instagram, στο Facebook και στο TikTok. Και τα λέμε στο επόμενο.